πάλι ασχολούμαι με ανήλικα. Τι είναι αυτό, υλικά? Τι λες ρε μαλάκα? Δεν ξέρω bro, γάμισε τα, έτσι για την πλάκα. Η ηχογράφηση που έχω είναι πολύ κακή και δεν ακούγεται καν σαλούπα ούτε για λίγο στη χιλιοστή. Είπα να κάνω λίγο freestyle για να πω τι είναι αυτό το περίεργο style που έχω στις γυναίκες. Ή θα είναι τρελές, ή θα είναι μικρές, ή θα είναι μεγάλες, ή θα είναι κοντές, ή θα είναι ψηλές, ή θα είναι χοντρές, ή θα είναι λεπτές, ή θα είναι ξανθιές, ή θα είναι μελαχρινές, ή θα είναι γαλανομάτες. Καστανομάτες έχω και από αυτές. Τι άλλο θες? Θα ασχολούνται με μουσική, θα χορεύουν, θα τραγουδάνε, θα κάνουν κάτι περίεργο. Θα έχουν ένα περίεργο γέλιο, θα έχουν σίγουρα κάτι περίεργο. Γιατί και εγώ είμαι λίγο περίεργος. Αυτό δεν είναι καν freestyle, bro. Απλώς μιλάς χωρίς σταματημό. Ενώ μου αρέσει η κιθαρίτσα που έχω παίξει, αυτά που λέω τώρα εμένα δεν μ' αρέσουν. Δεν βγάζει καν νόημα αυτό έτσι όπως το λέω, έτσι όπως το λέω. Δεν είναι καν τέχνη αυτό έτσι όπως το λέω, έτσι όπως το λέω. Αυτό δεν μπορείς να το πεις μουσική. Αυτό δεν είναι καν στίχος. Αυτό δεν είναι καν μπάρες. Αυτό δεν είναι καν σωστές λέξεις. Άμα ήταν σωστές λέξεις, τουλάχιστον θα μοιάζει λίγο με ποίηση. Αυτό δεν μοιάζει καν λίγο με ποίηση. Αυτό είναι μιλητά λόγια με ούτε καν ρυθμοποίηση. Απορριθμισμένα και με λάθος ελληνικά. Κάνω και λίγο στάτερ, κολλάω και στα σχετικά. Άμα κάνω ρήμες, θα χαθεί όλη η φιλοσοφία διαλιά. Και όλο λέω μαλακίες. Μήπως και βγουν τα λεφτά. Αλλά δεν βγαίνουν τα λεφτά από τις μαλακίες. Τα λεφτά βγαίνουν από τη δουλειά που πάω τις πρωίες. 7 με 9 κάθε πρωί. Ψέματα σου λέω, δεν είναι κάθε πρωί. Γιατί έχω και σχολή. Έχω δουλειά, έχω σχολή, έχω ψυχολόγο. Έχω ψυχολόγο, σχολή, ψυχολόγο, δουλειά, σχολή, σπίτι, ύπνος. Και δεν κοιμάμαι καν την ύπνος. Άμα κοιμάμαι όλη μέρα ή δεν κοιμάμαι για 3 εβδομάδες. Άμα κοιμάμαι θα κοιμάμαι για 5 μήνες και άμα δεν κοιμάμαι δεν θα κοιμάμαι για 5 χρόνια. Και άμα κάνω γυμναστική θα κάνω γυμναστική μέχρι να πεθάνω. Και άμα δεν κάνω γυμναστική δεν θα κάνω γυμναστική μέχρι να πεθάνω. Μπορώ να είμαι σε ένα κρεβάτι όλη μέρα. Μπορώ να είμαι άϊπνος όλη μέρα. Μπορώ να πίνω γάλα όλη μέρα. Εγώ γάλα πίνω, ναι, σίγουρα δεν πίνω γάλα. Εγώ μάλλον πίνω γάλα. Σίγουρα δεν πίνω γάρα, μάλλον εγώ πίνω γαλατάκι για να με πάρει ο ύπνος πριν κοιμηθώ. Για να με πάρει ο ύπνος πριν κοιμηθώ πρέπει να πιω γάλα. Για να πιω γάλα θα πρέπει να έχω πιει ήδη πρώτα γάρα. Πρέπει να μπω να κάνω μπάνιο εδώ και 2 εβδομάδες. Δεν έχω κάνει όμως ακόμα, με έχουν πιάσει οι καταθλιψάρες. Δεν μπορώ, δεν έχω τη δύναμη, αλλά σήμερα θα το κάνω. Είπα θα το κάνω, πρέπει να το κάνω. Δεν θέλω να το κάνω, αλλά πρέπει να το κάνω. Γιατί αύριο έχω δουλειά το πρωί στις 7 με 9 και μετά στις 12 με 4 έχω σχολή. Και μετά έχω 7.30 με 9 και άλλη σχολή. Και δεν γίνεται να βρωμάμε, γιατί πολλές γκόμενες γύρω και θέλουμε να κάνουμε καλή εντύπωση. Αυτό που λέω δεν κάνει καν ρήμες, λέω μόνο μαλακίες. 6 λεπτά θα είναι μόνο μαλακίες, να ξέρεις. Εγώ απλώς ήθελα να πω μαλακίες. Γιατί άμα λες μαλακίες, πολλές μαλακίες, συνέχεια λες μαλακίες, κάποια στιγμή κάποια από αυτά που θα πεις μπορεί και να μην είναι τόσο βλακίες. Τώρα ψιλοκάνει ρήμα, αλλά δεν κάνει και τόσο πολύ ρήμα. Δεν προσπαθώ καν να κάνω ρήμα, απλώς μιλάω. Μιλάω με λία λόγια για να μην καταστρέψω το τραχή πάτωμα που υπάρχει κάτω από τα πόδια μου. Γιατί κάτω από τα πόδια μου υπάρχουν μόνο τραχεία πράγματα και έχω ξεχάσει να μιλάω ελληνικά. Μπορεί και να μην ήμουν Έλληνας ποτέ στα τελικά. Και τελίστα. Αυτό είναι κλεμμένο από τη Μαρσό, δεν ήθελα όντως να το κλέψω, απλώς το θυμήθηκα και το είπα μπρο. Έχω ζωγραφίσει μία καρέκλα και 2 τραπέζια, όχι ψέματα λέω, 1 τραπέζι και 2 καρέκλες είναι στην πόρτα μου στο τζάμι που ανοίγει στο παράθυρο για το μπαλκόνι στο δωμάτιό μου. Και έτσι όπως το είπα, πες να μην καταλαβα ούτε εγώ τι στον μπούτσο είπα. Αλλά εγώ ξέρω τι είπα, γιατί το βλέπω, αλλά άλλο σχετό το τι βλέπω με το πώς το είπα, εντάξει. Γιατί τα λόγια μπορεί να είναι παρεμφερή, τα λόγια μπορεί να σε... Τα λόγια μπορεί να σε μπερδέψουνε μπρο μου
Και όπως μπερδεύτηκε εκεί πέρα και στην ηχογράφηση στην κιθάρα, δεν ξέρω τι έκανε ένα κοινό μπρο. Τώρα νομίζω μάλλον έχει αλλάξει και δεν παίζει με πένα, παίζει με δάχτυλα μπρο. Με δαχτυλώνει στο κολαρίνι μου γιατί είμαι λίγο γκέι μπρο. Είμαι λίγο γκέι όπως όλοι είμαστε λίγο γκέι μπρο. Μάλλον εγώ δεν είμαι γκέι, εγώ είμαι μπάι μπρο. Είμαι μπάι, ναι, έχω κάνει, δεν ξέρω τι έχω κάνει, μάλλον δεν έχω κάνει. Μάλλον εσύ έχεις κάνει, μάλλον το έχεις παρακάνει, μάλλον δεν ξέρεις καν τι κάνεις, ούτε τι κάνει ο άλλος δεν ξέρεις, ούτε εσύ δεν ξέρεις τι κάνει, κανένας δεν ξέρει τι κάνουμε, κανένας δεν θα μάθει ποτέ τι κάνουμε, ποτέ δεν θα ξέρουμε τι κάνουμε, αλλά πάντα κάτι θα θέλουμε να κάνουμε, γιατί πάντα πρέπει κάτι να κάνουμε, γιατί η κοινωνία λέει ότι κάτι πράντα, στα πράντα, εγώ ρούτσα, τσάντα, πράντα δεν έχω, λεφτά για τέτοιες μαλακίες εγώ δεν θέλω να χαλάω, αλλά λεφτά δεν έχω, ούτε από αυτό έχω, ντάλια, πιάσε κανένα μόβ ρε φίλε, αφού δεν τα θες που τα θες, τουλάχιστον να στα πάρει κάποιος που τα χρειάζεται. Βέβαια δεν τα θέλω για να πάρω πράντα. Μπορεί να τα θέλω για να πάρω τα βουνά, αλλά τέλος πάντων. Μπορεί να θέλω να πάω στη Νορβηγία και να πάρω τα βουνά, εντάξει, άντε χαμίσου. Μπορεί να θέλω να καταπιώ τον ήλιο και τώρα παίζω μαλακίες εκεί πέρα και συνεχίζω εγώ να λέω βλακίες και η μουσική τελείωσε και τώρα καταλαβαίνεις ότι όντως απλώς έλεγα μαλακίες λίγο με μουσική από πίσω, ξέρω εγώ. Οπότε άντε χαμίσου και άντε γεια ρε μαλακ.